Καλησπέρα φίλοι μου, αυτόμορφο Πρεσινοχώρη. Εκπλήξεις σήμερα. Πάμε να δούμε τι καινούριο κατασκευάσαμε. Το καινούριο μας μηχάνημα, το οποίο είναι ελπιστριοφόρο, το τροποποιήσαμε, αν και η γνώμη μας δεν είναι πολύ υπέρ των ελπιστριοφόρων, αλλά αφού το απαιτούν οι πελάτες, εμείς σηκώνουμε τα ψηλά χέρια ψηλά. Το καινούριο σύστημα που κατασκευάσαμε είναι ελπιστριοφόρο που γίνεται ρεμούλκα άμεσα. Εδώ σήμερα θα κάνουμε την πρώτη παρουσίαση. Πώς λειτουργεί. Είναι πολύ στιβαρή κατασκευή με το πολυβόλο το K-Auran πάνω, αυτό που χρησιμοποιούμε πάντα. Πάμε να δούμε πώς αποδεσμεύεται το τρακτέρ με πολύ απλό τρόπο, απλό, πρακτικό και μηχανικό τρόπο, το οποίο διευκολύνει πάρα πολύ στο να γίνει από τρέιλερ κατευθείαν με την πληροφόρο και λέγατε την ώρα. Το βλέπουμε εδώ, μαζεύει ο τροχός του και πλέον το μηχάνημα είναι έτοιμο για χρήση. Ένας τρόπος που είναι δύσκολο στη Γεωργία είναι η μεταφορά των μηχανημάτων. Το τρέλ είναι ελπιστριοφόρο, αναλογικό, όπως πρέπει να είναι. Πάμε να το δούμε σε μια πλήρη περιστροφή. Τώρα δουλεύουμε και ένα σύστημα για να στείλει πιο ωραία πάνω στα φανά, για να μην δημιουργεί προβλήματα. Το απόβαρό του είναι γύρω στους 2 τόνους. Δουλεύει με 18 ύπους κινητήρα. Το έχουμε επιλέξει, έχουμε κάνει μπενζίνο κινητήρα για να μην ακούγεται πολύ ο θόρυβος. Έχουμε τοποθετήσει πάνω το γερανό μας. Αξιόπιστο γερανό μας πάντα, και αυτά που τοποθετούμε στο τρακτέρ. Αναλογικό και από πλέον. Οι πρώτες ενδείξεις δείχνουν ότι δεν χρειάζεται καν να πατάς τα πίσω πόδια. Δηλαδή μπορεί να δουλεύει και μόνο με τα μπροστινά. Έχει το τηλεσκοπικό του βελόνι. Γιώργο, άνοιξε λίγο βελόνι. Απλά είναι η πρώτη δοκιμή και μετά θα ακολουθήσουν πειράματα δοκιμαστικά ως προς την αξιοπιστία του. Επειδή έχουμε και κάποιους πελάτες που μου λένε ότι δεν έχουμε όρεξη να καθόμαστε όρθιοι, έχουμε τοποθετήσει και ένα καθισματάκι. Γιώργο, μάθω το κάθισμα. Ανέβα λίγο. Μπορεί ο χειριστής πολύ εύκολα να ανέβει και να κάθεται πάνω και να ραφίσει. Το κάθεμα δεν είναι σταθερό, είναι αποσκόμενο με ένα γύρο. Βγαίνει, έχει αμορφισέ να μην το πονάει μέσα στο χειριστή. Απλά μπορεί να δουλεύει και όχι με τη λογική του σαπάκι και όχι με τη λογική του γερανού, να μπορεί να πηγαίνει και την άλλη μεριά με το ασύμμετο ποσό. Κάναμε κάποιες τροποποιήσεις στην κούρσα μας χωρίς να αλλάξουμε την αξιοπιστία μας. Τοποθετήσαμε πάνω το γερανό μας που έχει παντού παντού. Έχουμε κατασκευάσει ένα πολύ στιβαρό σασί, όπως βλέπουμε εδώ. Πάντα δεν ξεφεύγουμε από την προοπτική μας, γιατί θέλουμε το μηχάνημα να είναι όλα κλειστά σε τουλάπια για να μην έχουμε προβλήματα με τις υγρασίες και με διαρροές. Όπως βλέπουμε στατικά, επειδή είναι ένα 70 φάρδος, δεν έχει πρόβλημα να τεραβάρει. Κυκλοφορεί και στρίβει κανονικά με το γερανό πάνω από το κεφάλι μου, όπως τώρα καλή ώρα. Θα πάω πιο μακριά να κάνω ένα πλάνο, έτσι για να δουν οι ενδιαφερόμενοι ότι το μηχάνημα στατικά μπορεί λογικά σε έναν έμπειρο χειριστή να δουλέψει και χωρίς να πατάει τα ποδαρικά. Είναι σημαντικό να βλέπει το μηχάνημα να κινείται χωρίς φόβο, ώστε να ανατραπεί. Και αυτό είναι για τους φίλους που θέλουν τα ελπιστριοφόρα. Επειδή ξεκινάμε και κάποια άλλα project σχετικά με την ελπίστρια, έχουμε αποφασίσει να εξειδικευτούμε πάνω σε αυτό. Στην έκθεση μεθαύριο την Παρασκευή θα είναι εκεί το τρέιλερ μαζί με το γερανό. Μέσα είναι ετοιμάζεται το άλλο τρακτέρ. Θα έχουμε και κάποιες άλλες εκπλήξεις για τους φίλους καταναλωτές, τα οποία θα διευκολύνουν. Πειραματικά, Γιώργο, άνοιξε μία γερανό χωρίς τα πόδια. Ναι, να δω πόσο γέρνει. Δεν πειράζει, το κάνουμε live το βιντεάκι, απλά για να δούμε τη στατικότητα του μηχανήματος. Χωρίς πόδια, χωρίς τα πίσω, αφορούμε και τα μπροστά, βλέπεις το γερανό να είναι επεκταμένο μπροστά και πάλι το μηχάνημα δεν ανατρέπεται. Μπορεί να πέσει, αλλά δεν του βάλει. Δουλεύει κανονικά η βούρτσα. Αυτό έχει να κάνει μια μεγάλη επιτυχία με το κέντρο βάρους, χωρίς να αυξήσουμε το απόβαρο του μηχανήματος. Βλέπετε ότι δουλεύει και στο πλάι,
Έχει και την ασφάλεια των ποδιών σε περίπτωση που προκύψει κάτι από εσφαλμένο χειρισμό, οπότε δεν μπορεί να τελαπάρει. Όπως βλέπετε, σαν κατασκευή βγήκε πάρα πολύ καλή. Είναι πάρα πολύ στιβαρή, είναι με 10 χιλιοστά κιλοδοκό φτιαγμένο το σασί του. Τα δεσίματά του είναι υπερβολικά για να μπορεί να αντέξει την καταπώνηση στην ελιά. Αυτό είναι για τους φίλους που επιθυμούν ελπιστριοφόρα και είναι λάτρεις του ελπιστριοφόρου. Στην έκθεση θα μπορείτε να το επισκεφτείτε από κοντά, να το δείτε, να δουλεύει, να το παρακολουθήσετε. Το σύστημα που έχουμε κάνει για να μπορεί να μην φορτώνεται και να είναι εύκολο να φεύγει από το χωράφι, ουσιαστικά δεν θέλει καν ρεμούλκα. Κατεβαίνει ο τροχός και λειτουργεί σαν άξονα ρεμούλκας. Εδώ λες κάνουμε τώρα κάποια πειράματα, ρισκάρουμε και προχωράμε και μετακομίζουμε με τερμά εκπαικτηνόμενη γuma μπροστά, αλλά και πάλι συμπεριφέρεται μια χαρά. Η στιβαρότητα είναι ένα χαρακτηριστικό που μας εκπροσωπεί σαν εταιρεία, γιατί έχουμε μάθει ό,τι κάνουμε να το κάνουμε σωστό και γερό. Αυτό είναι το πρώτο, το βγάλαμε σε φάρδος 1,70. Τα πόδια νομίζω να πίσω δεν χρειάζονται, αλλά εμείς το τοποθετήσαμε για θέματα ασφαλείας. Αυτά από το όμορφο Πρεσινοχώρι. Ευχαριστώ την ομάδα μου που δουλέψαμε εδώ και ένα μήνα για να σχεδιάσουμε και να κατασκευάσουμε αυτό το μηχάνημα. Εύχομαι να το δούμε από κοντά στην έκθεση και να είναι ευχαριστημένοι αυτοί που το αγοράσουν. Καλησπέρα μας και πάλι από το Πρεσινοχώρι. Θα προχωρήσουμε και με κάποια άλλα βιντεάκια, με κάποιες δοκιμές που θα κάνουμε με το συγκεκριμένο μηχάνημα για το τι βάρος σηκώνει, τι απόβαρο μπορεί να σηκώσει, τι δουλειές μπορεί να κάνει, μπορεί να βάζει πάνω κουβά, καταστροφέα ή τι άλλο χρειαστείς. Ουσιαστικά να λειτουργεί ως εσκαφέα. Για τους λάτρεις της ελπίστριας είναι αυτό. Εγώ είμαι υπέρ των τραφτεριών, έχω ξεκαθαρίσει την άποψή μου σχετικά με τον ραδιασμό μέσα στην εμπειρία μου μετά από τόσα χρόνια, αλλά υπάρχουν κάποιοι φίλοι που επιμένουν για την ελπίστρια. Οπότε μπορούμε να καλύψουμε όλη την γάμα και όλους τους ανθρώπους που έχουν να τους καλύψουμε με ό,τι χρειάζεται. Όπως βλέπετε, συνεχίζει να δουλεύει χωρίς ποδαρικά. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί πετύχαμε ένα μηχάνημα το οποίο ουσιαστικά και την ασφάλεια σου έχει στα πόδια, αλλά και δεν κουνιέται καθόλου, παρόλο που είναι γύρω στους 200 απόβαρο. Μαζεύει και κλείνει και με πολύ γρήγορο τρόπο φεύγουμε από το χωράφι. Καλό απόγευμα και στο επανειδήν.